Καλώς ήρθατε στην Άνω Κυψέλη. Είμαστε εδώ για να σας παρουσιάσουμε ένα διαμέρισμα 75 τετραγωνικών μέτρων που διατίθεται προς πώληση αποκλειστικά από την Keller Williams Athens Center και του CK Realtors. Πάμε να δούμε το σπίτι. Ένα άνετο και φωτεινό σαλόνι. Αποθήκη και μπάνιο. Κουζίνα. Και ένα ευρύ χορηγνό δωμάτιο.